Καριόκες από σπίτι. Για την επικάλυψη, 350 γραμμάρια κουβερτούρα, 54% περιεκτικότητα. Μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο ή λάδι καρύδας. Για τη γέμιση, 150 γραμμάρια μπισκότα πτίμπερ, 150 γραμμάρια καρυδόψυχα, 50 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό λιωμένο, μία κουταλιά της σούπας μαρμελάδα πορτοκάλι ή άλοες περιδοειδές, 50 γραμμάρια λιωμένη κουβερτούρα, μία κουταλιά της σούπας μέλι, μισό κουταλάκι του γλυκού τριμμένη κανέλα, 1/4 κουταλάκι του γλυκού τριμμένο γαρίφαλο, 25 ml κονιάκ ή λικέρ. Σε ένα μπλέντερ ρίχνετε τα μισά περίπου καρύδια και όλα τα μπισκότα. Προσθέτετε τη μαρμελάδα ή το ξύσμα πορτοκαλιού, το λιωμένο βούτυρο, την κουβερτούρα λιωμένη, την κανέλα, το γαρίφαλο, το μέλι και το λικέρ. Πολτοποιείτε πολύ καλά μέχρι να έχετε ένα μείγμα σαν πηχτή μερέτα. Με ένα μαχαίρι χοντροκόβετε τα καρύδια που κρατήσατε. Τα αδειάζετε σε ένα μπολ. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Αδειάζετε το μείγμα του μπλέντερ στο ίδιο μπολ με τα καρύδια. Ανακατεύετε καλά. Το μείγμα μοιάζει με σφιχτή ζύμη. Απλώνετε στον πάγκο εργασίας ένα μεγάλο κομμάτι λαδόχαρτο. Τοποθετείτε πάνω το μείγμα. Του δίνετε μακρόστενο σχήμα σαν σαλάμι. Το τυλίγετε με το λαδόχαρτο και κλείνετε τις άκρες του σαν μια μεγάλη καραμέλα. Βάζετε το μείγμα για τις καριόκες στην κατάψυξη για 1,5 με 2 ώρες. Βγάζετε το σαλάμι από την κατάψυξη και με κοφτερό μαχαίρι κόβετε φέτες πάχους περίπου 1,5 εκατοστού. Λιώνετε την κουβερτούρα μαζί με το έλαιο που θα χρησιμοποιήσετε σε μπεν μαρί ή στα μικροκύματα. Με τη βοήθεια 2 πυρουνιών βουτάτε μία-μία τις φέτες στη λιωμένη σοκολάτα και τις αδειάζετε σε ένα λαδόχαρτο. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Τις αφήνετε να κρυώσουν εντελώς. Τις φυλάτε σε γυάλινο μπολ στο ψυγείο.